Welcome back to Sophia's Lingua Hub. Σήμερα θα ασχοληθούμε με απλές και πολύ χρήσιμες εκφράσεις στα αγγλικά που περιγράφουν ήχους και κινήσεις γύρω μας. Με αυτές μπορούμε να μιλήσουμε για πράγματα που συμβαίνουν τώρα χρησιμοποιώντας τον present continuous. Ας δούμε λοιπόν μερικά παραδείγματα. The lights are flickering. Τα φώτα τρεμοπαίζουν. The clock is ticking, που σημαίνει το ρολόι κάνει tic-tac. Η συγκεκριμένη έκφραση μπορεί να χρησιμοποιηθεί και μεταφορικά με την έννοια ο χρόνος περνά. Συνεχίζουμε με την πρόταση The door is creaking. Η πόρτα τρίζει. Επίσης, The chair is squeaking. Πρόταση που αποδίδει το ίδιο ακριβώς νόημα, αλλά με διαφορετικό ρήμα, δηλαδή η καρέκλα τρίζει. Επίσης, ο ήχος που κάνει το τζάμι του παραθύρου όταν φυσάει, αποδίδεται στα αγγλικά με το ρήμα rattle. Οπότε λέμε The window is rattling, δηλαδή το παράθυρο τρίζει. Πόσα διαφορετικά ρήματα υπάρχουν στην αγγλική για να αποδώσουμε την ίδια σημασία. Δεν είναι εντυπωσιακό? Συνεχίζουμε. The tap is dripping. Η βρύση στάζει. Όταν το ψυγείο βουίζει, λέμε The fridge is humming. Αυτά ήταν λίγα παραδείγματα από πολλά που δείχνουν ότι μπορούμε να χρησιμοποιούμε την αγγλική γλώσσα για να ζωντανεύουμε τις εικόνες και τους καθημερινούς ήχους και να περιγράφουμε τον κόσμο με περισσότερη ακρίβεια και φαντασία. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας και have a good one!